από τη γειτονιά, είμαι με το τάκι. Τρέχουμε την κόκα και τη δίνουμε στο σάλι. Έρχομαι στα γούτσας με το θείο που το πάρει. Κλείνουμε τα deals και μπαίνουμε σαφάρι. Βγαίνουμε στους δρόμους και δεν παίρνετε χαμπάρι. Έρχεστε στο σπίτι και παίρνετε παπάρι. Μας ψάχνετε στους δρόμους, δεν μας βρίσκετε εκεί. Και εν τέλει βρισκόμαστε στην παραλιακή. Τρώτε 2 σφαίρες και πέφτετε σε ρί. Ψάχνεστε για σούτια, γάμω τη φυλακή. Γάμω και το παιδί, θα ακούτε ο FB και θα τρέμει το μουνί. Και αν γελάς μαζί μας θα σε στείλω στο δαφνί. Γιατί είμαστε ωραίοι, γιατί είμαστε ok. Είμαστε ωραίοι, Ο FB on top, σε ρίχνω στο λεπτό. Κάω τις σφαίρες μου έξω από το μπλοκ. Κρύβεσαι πουτάνα και μας κρύβεις το χαρτί. Γύρνα πίσω ρε μουνί. Είμαστε ωραίοι, είμαστε ok. Είμαστε ωραίοι, είμαστε ok. Αυτό το κομμάτι που γράφουνε για τρόλ. Και άμα σας αρέσει θα το κάνω και recall. Είμαι ο Γιάννης Μποκορός από τους OFB. Σας χορεύω στο ταψί, παίζω στην TV. Μόλις μπήκα στο αμάξι τρέχω με το σόκους. Κάμε στα γκέτο και ψάχνουμε τον δικό σου. Γιατί είμαστε ωραίοι, είμαστε ok.